Σκάλιζε στο κηπάκι του όταν το μάτι του έπεσε δίπλα στο αμπέλι. Κούνησε την κεφαλή του και μονολόγησε: «Σιμώνει και για σε η ώρα. Μη μου παραπονείσαι». Μάζεψε τα αυγά από το κοτέτσι και ξεκίνησε την ίδια κουβέντα με τον κόκορα. «Κακοκαρδίζεις τις τσούπρες μου, γι' αυτό δεν αυγατίζουν. Πρόσεχε, Λεβέντη, πρόσεχε, θα στο κόψω το λυρί». Τις ζεστές μέρες δεν τον χωράει ο τόπος. Είναι που οι μοσχοβολιές της άνοιξης γαργαλούν τα ρουθούνια του. Είναι που όλη η φύση ευωδιάζει τους καρπούς που φύτρωσαν από το σπέρμα του ζωοδότη. Θυμάται και τις δικές του ζωηράδες. Κρυφογελάει. Κάτω από το πλήνθινο υπόστεγο πίνει το καφεδάκι του γουλιά-γουλιά. Σε λίγο θα κατηφορήσει για τον ποταμό. Θα περάσει μέσα από τα χωράφια. Ο ήλιος θα στραφταλίσει μέσα στα μάτια του σε όλες τις αποχρώσεις. «Είναι τόσες οι αντάβιες που μου χαρίζεις. Να γιατί ποτέ δεν έβαψα τα μαλλιά μου», θα θυμηθεί τα λόγια της. Κάθε μέρα όλο και πιο μακριά της. Αρχίζει και ξεχνάει το γέρικο μυαλό του. Ξεχνάει το λακάκι στο μάγουλό της. Ξεχνάει την ευρωτική Ζάρα που έπαιρνε σχήμα στο μέτωπό της σαν σήκωνε το φρύδι. Ξεχνάει. Κάθε μέρα όλο και πιο μακριά της. Κάθε μέρα όλο και πιο κοντά της. Ζήγωνε και η δική του ώρα. «Τι νόμιζες, παππούλη μου, μόνο το αμπέλι?» Ένα μικρό σημαδάκι διέκριναν τα θολά του μάτια και όσο πλησίαζε στον ποταμό, τόσο κοκκίνιζε ο ορίζοντας εμπρός του. Θα ερχόταν η εγγόνα του σήμερα. Για τούτο και στο διάβα του κρατούσε στο χέρι του το πανέρι με τις φράουλες. Μοντάρω το πανέρι με τις φράουλες. Για μένα τα κείμενά μου, οι ιστορίες μου είναι ακριβώς το ίδιο όπως όταν κάποιος κάθεται με το φωτογραφικό άλμπουμ και γυρνάει τις σελίδες και βλέπει τις φωτογραφίες που έχει τραβήξει, αυτά τα φωτογραφικά κλικ, και θυμάται και αναβιώνει εκείνη τη στιγμή, εκείνη την εμπειρία, τον άνθρωπο με τον οποίο βρισκόταν, τους ανθρώπους ή το άτομο το οποίο ο ίδιος η ίδια ήτανε. Ανακαλεί, ξαναθυμάται, έρχονται στο νου αναμνήσεις, μυρωδιές, συναισθήματα. Ακριβώς το ίδιο παθαίνω και εγώ με τα κείμενά μου, με τα γραπτά μου. Για μένα λειτουργούν έτσι και είναι η αλήθεια ότι αναπεριόδους ξαναγυρνάω πίσω σε αυτές τις ιστορίες στη γραφή μου και ξαναβιώνω όλα όσα είχα γράψει. Η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές οι αναγνώστες μου το έγραφαν αυτό, ότι διαβάζοντάς με τους δημιουργούνταν σε εκείνους αυτό το πολλαπλό οπτικό, ακουστικό και όλων των ειδών, τέλος πάντων, οι αισθήσεις τις βίωναν μέσα από τη γραφή μου. Αυτή τη φορά ανέτρεξα σε αυτή την ιστορία γιατί νομίζω αυτός γίνεται συνήθως πάντα. Για κάποιο διάστημα στριφογυρνάει μέσα μου μια ιδέα ή μια εικόνα και υπάρχει και καιρό αυτό σαν τη μέλισσα που γυρνάει
γύρω από τη γύρι και έτσι νιώθω και εγώ την ιδέα, τη σκέψη, τη γραφή και το πανέρι με τις φράουλες ήταν για καιρό στο μυαλό μου, οπότε κάθισα μια στιγμή και το ξαναδιάβασα, ξαναβυθίστηκα μέσα σε όλο αυτό και τώρα που κάθομαι και φτιάχνω αυτό το βιντεάκι θέλω να μοιραστώ μαζί σου κάποιες έτσι ομές σκέψεις, συναισθήματα όσον αφορά αυτό το κείμενο. Ναι. Έτσι ξεκίνησε και αυτό το κανάλι, προσπαθώντας να κρατήσω ζωντανά σε ηχογραφημένη πλέον μορφή αυτές τις ιστορίες, οι οποίες, όπως σου είπα, για μένα λειτουργούν σαν ένα φωτογραφικό άλμπουμ. Κάθε φορά που έχω ανάγκη να γεμίσω, να ξανανιώσω, γυρνάω πίσω σε αυτό. Και όπως και στο ιστολόγιο μου είχα ντύσει το κείμενο με μουσική, πάντα πατάω το κλικ για να ακούσω αυτό τον ήχο με τον οποίο είχα ντύσει αυτό το κείμενο. Έτσι ήθελα και εδώ αυτό το κειμενάκι που θα ακούγεται όταν κάνω τις δουλειές μου και θέλω να ξαναβιώσω κάτι, την ώρα που πλένω τα πιάτα. Ναι, να βάζω και να ακούω αυτή την ιστορία και αυτή η ιστορία να μου αφήνει κάτι, να με γεμίζει με κάτι. Και θέλω να πιστεύω πως κάτι μέσα από αυτή την ιστορία θα έρθει και θα κουμπώσει σε σένα και θα σε αγγίξει κάποια χορδή σου που ενδεχομένως έχει σκεπαστεί από τα τόσα σεντόνια καλοπισμού για να κερδίσουμε like, να κερδίσουμε ακολούθους, παδούς, συνοδοιπόρους στο συναίσθημά μου και στην αλήθεια της ζωής. Εγώ επιδιώκω με αυτό το κανάλι και χαίρομαι αν είσαι και εσύ εδώ μαζί μου σε αυτό το ταξίδι μου. Σε ευχαριστώ για τα σχόλιά σου, σε ευχαριστώ για τη συντροφιά σου, σε ευχαριστώ για την υποστήριξή σου. Θα τα λέμε και θα βάλω κάτω στην περιγραφή και ένα σύνδεσμο με εκείνη την πρώτη δημοσίευση που είχε γίνει στο ιστολόγιο μου, όπου μπορείς να δεις εκείνη τη γραφή με τις φωτογραφίες που είχα ντύσει αυτό το κείμενό μου, με τη μουσική που είχα ντύσει το κείμενό μου. Νομίζω είναι Λίζα Χάνιγκαν, μια Ιρλανδή καλλιτέχνης, νομίζω. Και μπορείς να διαβάσεις και τα σχόλια στα οποία μου γράφουν από κάτω οι φίλοι αναγνώστες του ιστολογίου μου. Τότε ήταν η χρυσή εποχή των blogs, των ιστολογίων, που υπήρχε μια επαφή, μια σύνδεση, και τώρα υπάρχει, αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό. Και εγώ ανατρέχω συχνά στα σχόλια και θυμάμαι όλους αυτούς τους ανθρώπους και αυτά που μου έγραφαν, αυτά που τους απαντούσα, και αυτή η επικοινωνία και αυτή η επαφή νομίζω με διατηρεί γιωμένη στο εδώ και τώρα, σε αυτό το απρόσωπο και λίγο ξενικό για εμένα. Σε ευχαριστώ που ήσουν εδώ. Με συγχωρείς που είμαι λίγο έτσι ατιμέλητη σήμερα. Είναι ένα πολύ απροετοίμαστο βίντεο. Σου γράφω και σου λέω τα συναισθήματά μου έτσι όπως ήρθαν κατευθείαν στο μυαλό μου τώρα, την ώρα που ασχολούμαι με αυτό το βίντεο, με το μοντάζ αυτού του βίντεο. Να είσαι καλά. Ναι, τα μαλλιά μου είχε πολύ υγρασία αυτόν τον καιρό, αυτές τις μέρες εδώ στην πόλη μου, και άρχισαν να σβουραίνουν, όπως είναι και το φυσικό μου. Να με συγχωρείς λοιπόν για το πρόχειρο της εμφάνισής μου. Να πίνεις πολύ νεράκι, σου στέλνω ένα γλυκό φιλί και να θυμάσαι ότι σ' αγαπώ.